Καλημερίζω τον εντεταλμένο σύμβουλο πολιτικής προστασίας, τον κύριο Γιάννη Λεονταράκη. Καλημέρα, τι κάνετε? Καλημέρα, κυρία Δουδηράκη. Καλημέρα στους ακροατές. Καλή εβδομάδα, εύχομαι. Καλά είμαστε, δόξα τω Θεώ. Ελπίζω όλος ο κόσμος ανάλογα το ίδιο. Ναι, αλλά μόνο που πάμε με το σκεπτικό ότι κάνουμε λιτανίες για να βρέξει, το πρώτο ζητούμενο. Ότι το δεύτερο ζητούμενο είναι ότι θα έχουμε, λέει, μόνο τέτοιο, μόνο κρύο. Ότι οι ελιές μας, αυτές που δεν ποτίζονται, έχουν εξεραθεί, οπότε άστο να πάνε. Από Τετάρτη θα ξεκινήσουν να κάνουν τους ελέγχους σε όλη την Κρήτη, τα αρμόδια στελέχη. Δηλαδή, έχει γυρίσει τελείως το πράγμα, κύριε Λεονταράκη, και εσείς ειδικά που ασχολείστε και με λυσοκομεία ως κύριο επάγγελμα, νομίζω καταλαβαίνετε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο το τι γίνεται εκεί απ' έξω, έτσι. Κύριε Λεονταράκη, δυστυχώς τα τελευταία, θα έλεγα, αρκετά χρόνια, ιδιαίτερα από το 2016 και μετά, οι συνέπειες της ανοβρίας πραγματικά είναι καταστροφικές. Όχι η ξηρασία είναι ορατή πλέον, αλλά δυστυχώς τείνει να παλιωθεί. Και φέτος διανύουμε, θεωρώ, μια πάρα πολύ δύσκολη υδρολογική χρονιά. Οκτώβρης μήνας ουσιαστικά βαδίζουμε προς τον Νοέμβριο και οι βροχοπτώσεις, οι θερμοπορνές που με διακαώς περιμέναμε όλοι, είναι ελάχιστες έως καθόλου σε πολλά σημεία του νησιού. Δυστυχώς οι προβλέψεις των μετεωρολόγων, μακροπρόθεσμα τουλάχιστον, δεν αφήνουν έτσι μια νότα αισιοδοξίας ότι τουλάχιστον θα έχουμε ένα χειμώνα υδρολογικά αξιόλογο. Κύριε Αλγεράκη, δυστυχώς η κατάσταση είναι τραγική. Πολλά επαγγέλματα, όχι μόνο της μελισσοκομείας, αλλά στο σύνολό τους, γενικότερα του πρωτογενείου τομέα, αντιμετωπίζουν προβλήματα επιβίωσης πλέον. Και οφείλεται καθαρά σε αυτή την συνέλευση των βροχοπτώσεων. Είναι μια κατάσταση η οποία είναι πάρα πολύ δύσκολη και ως κλάδος ο δικός μας μέσω της Ομοσπονδίας έχει προβεί σε απαραίτητες ενέργειες έτσι ώστε να προστατευτεί η μελισσοκομεία, διότι η αλήθεια είναι ότι αν σκεφτεί κάποιος το ότι ουσιαστικά το 70%, το έχουμε πει πολλές φορές, των τροφίμων που καταναλώνει ο άνθρωπος οφείλεται στη μέλισσα μέσω της οπικονίασης. Άρα αντιλαμβανόμαστε το γεγονός ότι είναι επιτακτική η προστασία αυτού του ευαίσθητου έντομου. Ελπίζω, κυρία Λουτζηράκη, να αλλάξουν τα δεδομένα. Ελπίζω οι προβλέψεις, οι δυσίωνες να μην επαληθούν, διότι βλέπω να έχουμε νερό με το δελτίο, με το σταγονόμετρο κυριολεκτικά. Ελπίζω αυτές οι προβλέψεις, ξαναλέω, να μην δικαιωθούν. Είναι μια πάρα πολύ δύσκολη κατάσταση. Κάνοντας μια βόλτα στα πράγματα του νησιού και στο ύπαιθρο, θα καταλάβετε αυτό ακριβώς που σας λέω. Πλέον νομίζω το βιώνουμε όλοι δραματικά. Σωστά. Με τον κάθε τρόπο, σε ό,τι έχει να κάνει με την παραγωγή, με τα προϊόντα, με τους ανθρώπους οι οποίοι, όπως και εσείς, λένε στο σύνολο του πρωτογενή τομέα ότι έχουν αλλάξει χρώμα τα δέντρα, έχουν καρπό οι ελιές, αλλά δυστυχώς είναι καμένες, έτσι ακριβώς όπως το είπατε. Έχουν καεί και νομίζω στην περιφερειακή κοινότητα του Λασιθίου η εικόνα είναι σαφώς χειρότερη. Κάντε μια βόλτα και για όσους κινούνται στο εθνικό δίκτυο Ηρακλείου Αγίου Νικολάου, κοιτώντας απλά από το παράθυρό τους, είτε δεξιά είτε αριστερά, θα καταλάβουν αυτό ακριβώς που περιγράφουμε. Ολόκληρες εκτάσεις με ελαιόδεντρα κυρίως, έχουν ξεραθεί. Κύριε Λιράκη, έχουν ξεραθεί. Χθες διάβαζα ένα άρθρο το ότι προτρέπουν ουσιαστικά οι επιστήμονες, οι γεωπόνοι, το κλάδεμα αυτών των δέντρων, έτσι ώστε να καρπίσουν. Από πολύ χαμηλά. Ναι, μπράβο, το διάβαζα χθες. Δεν ξέρω αν αυτή είναι η σωτηρία τους, αλλά όσο δεν βρέχει, πραγματικά τα αποτελέσματα, το αποτύπωμα θα είναι δύσκολο, θα είναι τραγικό και δυστυχώς παραδοσιακά επαγγέλματα τείνουν να εξαφανιστούν, διότι δεν είναι βιώσιμα πλέον. Να σας πω, από τη μία το διαβάζετε και του λέτε αυτό και έχει ακουστεί, το έχουμε αναφέρει ότι υπάρχουν και αυτές οι προτάσεις ό,τι έχει να κάνει με το κλάδεμα από χαμηλά των ελαιόδανδρων. Μήπως τα επόμενα χρόνια κάτι γίνει και καταφέρουν να σωθούν για όσα δεν ποτίζονται κυρίως. Γιατί αυτά που ποτίζονται φέτος τη βγάλανε. Για τα επόμενα χρόνια, εάν δεν βρέξει, δεν ξέρουμε τι θα γίνεται και πώς. Κύριε Λουδηράκη, και τα ποτιστικά νομίζω θα έχουν πρόβλημα, διότι άπαξ και βροχοπτώσεις είναι ελάχιστες. Είναι μειωμένες. Σας είπα, είναι κάτι το οποίο το ακούω, το διαβάζω και θα το δούμε μπροστά μας. Υδροδότηση με το δελτίο, με την ημέρα, με την ώρα, δεν ξέρω.
Αλλά αυτή είναι η πραγματικότητα, δυστυχώς. Σε ό,τι έχει να κάνει, έχω την απορία αυτή, σας ρωτώ. Και αν είναι ενδεχόμενα μια λύση ακόμα και σήμερα σε ό,τι έχει να κάνει με τα ελαιόδεντρα αυτή. Αυτά τα οποία προαναφέραμε, αναρωτιέμαι με τον πληθυσμό των μελισσών πώς θα επιβιώσουν και πώς θα ζήσουν. Οι ραδιάκοι δεν επιβιώνουν. Να είστε καλά που το βάζετε συζήτηση. Πραγματικά σας ευχαριστούμε, διότι πολλές φορές έχετε ασχοληθεί με τον κλάδο. Δεν επιβιώνουν απλά. Θα σας πω ένα παράδειγμα. Το ψωμί ουσιαστικά της μέλισσας είναι η γύρη. Για να θραφεί και να αναπτυχθεί σωστά η μέλισσα χρειάζεται μια απαραίτητη ποσότητα γύρης. Ούτε η γύρη πλέον δεν είναι ικανή να προσφέρει αυτή τη σωστή ανάπτυξη λειτουργία του μελισσιού, διότι πολύ απλά δεν υπάρχει. Είναι δυσεύρετη. Αν σκεφτείτε ότι Απρίλιο μήνα, τα τελευταία χρόνια, τέλη Απριλίου, αρχές του Μάη, ουσιαστικά μιλάμε για ένα σκηνικό ερημοποίησης και με την έννοια ότι έχουν ξεραθεί τα πάντα και περιμένουμε ουσιαστικά το πεύκο μετά για να ολοκληρώσουμε τη χρονιά, διότι τα θυμάρια και δυστυχώς και φέτο ξεράθηκαν, όπως σας το λέω, κάηκαν λόγω της ανοβρίας. Είναι μια κατάσταση η οποία είναι πάρα πολύ δύσκολη. Είναι ένα παραδοσιακό επάγγελμα. Άρα τη μέλισσα την ταΐζεις. Αναγκαστικά για να αναπτυχθεί σωστά θα πρέπει το χειμώνα, τις αρχές της άνοιξης, όταν ξεκινά ουσιαστικά το κύκλο της ανάπτυξης, θα πρέπει να στραφεί σωστά, διότι αν δεν στραφεί σωστά και με τη βοήθεια του μελισσοκόμου, όχι απλά δεν θα έχουμε την αναμενόμενη παραγωγή, αλλά λιμοκτονία. Δηλαδή, άρα την ταΐζει ζάχαρη. Κυρία Λουδηράκη, ζάχαρη, ναι, ζάχαρη και ουσιαστικά και συσκευάσματα τροφές του εμπορίου. Διότι όχι απλά δεν θα παράξει, αλλά θα λιμοκτονήσει. Και αυτό, κοιτάξτε, επειδή καμιά φορά μπορεί να ακούγεται έτσι, να μην ακούγεται στα αυτιά του καταναλωτή, του ακροατή, η λέξη τάισμα ή η λέξη ζάχαρη. Είναι κάτι το οποίο γίνεται, είναι κάτι το οποίο αν δεν γίνει, πραγματικά θα χαθεί το κεφάλαιο. Και είναι κάτι που σε καμία περίπτωση, όταν γίνεται σωστά, το τονίζω, δεν επηρεάζει το τελικό παραγόμενο προϊόν. Σε καμία περίπτωση, διότι η αλήθεια είναι ότι. Όχι απλά ελέγχεται το τελικό προϊόν, αλλά υπόκειται σε ελέγχους πάρα πολύ αυστηρούς. Θα έλεγα είναι από τα 1-2 προϊόντα στον κλάδο των τροφίμων που τα περνάνε από κόσμο. Ναι. Δηλαδή, οι σοβαρές εταιρείες, οι σοβαροί παραγωγοί, γνωρίζοντας το ζήτημα ότι θα αποκλειστούν από την αγορά, σε καμία περίπτωση όταν η διαδικασία γίνει σωστά, δεν επηρεάζει το τελικό προϊόν. Και είναι κάτι το οποίο και οι παραγωγοί, οι επαγγελματίες παραγωγοί. Το έχουν, ας το πούμε, ψηλά στην ατζέντα το χειρισμό. Κοίτα να δεις όμως, κύριε Λεονταράκη, βάλαμε τα δάχτυλά μας στα ματάκια μας, τα βγάλαμε και σήμερα, ακόμα και σήμερα, μυαλό δεν έχουμε βάλει, έτσι. Κοιτάξτε, κύριε Λεονταράκη, εγώ αυτό που βλέπω. Γιατί όλες αυτές οι αλλαγές είναι έργα ανθρώπων, δεν είναι εξωγήινο φαινόμενο. Θα σας πω, επειδή ζούμε μόλις στον ίδιο τόπο, μεγαλώνουμε σε αυτόν τον τόπο και μεγαλώνουμε και τα παιδιά μας και ο καθένας τραβάει το κουπί του, δίνει τον αγώνα του να επιβιώσει. Εγώ αυτό που διαπιστώνω πραγματικά, σας το λέω έτσι με πλήρη συνέστηση και με πάσα ειλικρίνεια, ότι στη χώρα μας δυστυχώς δεν υπάρχει εθνική πολιτική, δεν υπάρχει εθνική στρατηγική, δεν υπάρχει στρατηγική η οποία να τονώνει, να ισχύει τον πρωτογενή τομέα ανάλογα στην υγεία, ανάλογα στην παιδεία, ανάλογα και στην πολιτική προστασία αν το θέλετε. Νομίζω ότι το μεγαλύτερο λάθος διαχρονικά που κάνουμε σαν πολιτικό προσωπικό αλλά και σαν κοινωνία είναι το ότι δεν υπάρχει μια κοινή γραμμή, μια κοινή συνιστόσα που θα επενδύει στη νέα γενιά έτσι ώστε να καρποθούμε, να τριγύσουμε, να μιλήσουμε και με όρους μελισσοκομείας τα αποτελέσματα μετά από χρόνια. Δυστυχώς το ίδιο λάθος εξακολουθούμε και κάνουμε και θα το ξαναπληρώσουμε στο μέλλον. Κύριε Λουντεράκη, εγώ βέβαια για άλλους σας κάλεσα για να δούμε τι γίνεται με τον εξοπλισμό της Διεύθυνσης Κοινωνικής Μέριμνας και αλλού την κουβέντα την πήγαμε. Αλλά αυτή είναι η καθημερινότητά μας, αυτές είναι οι ανησυχίες μας και αν δεν τα βλέπουμε και δεν τα συζητάμε, κακό του κεφαλιού μας κάνουμε. Πρέπει να γνωρίζουμε τι είναι αυτό που γίνεται. Μία τελευταία παρένθεση. Μια τελευταία παρένθεση γιατί έχει σημασία και είναι σε ακολουθία αυτό που συζητάμε, αυτό που εσείς λέτε και θα πάμε στην πολιτική προστασία, διότι η πολιτική προστασία είναι ένας τομέας της κοινωνικής πολιτικής και κοινωνικής ασφάλειας γενικότερα του τόπου. Δεν παράγεται στον τόπο πολιτική. Και δεν παράγεται πολιτική διότι δεν συζητάμε, κύριε Λουδηράκη, γι' αυτό
ξαναλέω, μπράβο που βάζετε ορισμένα ζητήματα στην συζήτηση και ακούει ο κόσμος. Ναι. Πολιτική λοιπόν προστασία. Και επειδή, ξέρετε, το μυαλό μου το είχα στο ότι συνεχίζονται σε ό,τι έχει να κάνει με τον καθαρισμό ρεμάτων, ποταμών, γιόφυρος, δρακουλιάρης ή οτιδήποτε άλλο μπορεί να κόμμα αυτό το διάστημα. Αντιπυρική περίοδος που κατά πάσα πιθανότητα παρατείνεται για 15 μέρες παραπάνω και πάει μέχρι τις 15 του Δεκέμβριου, όπως ξεκίνησε 15 μέρες πιο μπροστά, 15 του Απρίλη φέτος, την προηγούμενη χρονιά 20 του Απρίλη, μαζί και πάλι τα λέγαμε, κύριε Λεονταράκη. Και όταν μιλάμε για πολιτική προστασία, μέσα σε αυτό εντάσσεται και ο εξοπλισμός της Διεύθυνσης Κοινωνικής Μέριμνας. Ποια είναι η Διεύθυνση Κοινωνικής Μέριμνας, ωστόσο, να τους υπενθυμίσουμε, γιατί το θέμα το έχουμε κουβεντιάσει, ναι μεν, αλλά αν δεν το υπενθυμίσουμε δεν θα ξέρουμε τι λέμε. Παλιότερα, για όσους έχουν τυχόν ακούσει τη συζήτηση, είχαμε μιλήσει ότι με αφορμή μετά το σεισμό του Καλοκορίου και διαπιστώνοντας και βλέποντας τις ελλείψεις που είχαμε σαν περιφέρεια, και όταν λέω ελλείψεις εννοώ το υλικό για μια έκτακτη ανάγκη, ό,τι χρειάζεται για να στηθεί μια δομή που να μπορεί να φροντίσει, να περιθάλψει, να φιλοξενήσει ένα σεβαστό και μεγάλο αριθμό συμπολιτών μας. Προχωρήσαμε και συντάξαμε ένα τεχνικό δελτίο ουσιαστικά με το τι θα χρειαστούμε, έτσι ώστε να ανανεώσουμε και να ενισχύσουμε το αποθηκευτικό κέντρο έκτακτης ανάγκης της Διεύθυνσης Κοινωνικής Μέριμνας Περιφέρειας Κρήτης. Σημειωτέων, η Διεύθυνση Κοινωνικής Μέριμνας και το αποθηκευτικό κέντρο έχει υπομειστεί ουσιαστικά και τις έκτακτες περιπτώσεις για τα νησιά του Νοτίου Αιγαίου και της Ρόδου. Είναι υπηρεσία ουσιαστικά που μεριμνεί όχι απλά σε μια δύσκολη κατάσταση, αλλά γενικότερα στην καθημερινότητα. Ένας εξοπλισμός ο οποίος περιλαμβάνει τι? Κοιτάξτε, είναι μια πάρα πολύ καλή συνεργασία και αυτό αν το θέλετε είναι ένα βήμα προς την κυβέρνηση, προς τις κυβερνήσεις να πράξουν ανάλογα και γενικότερα για την πολιτικό προσωπικό της χώρας η καλή συνεργασία. Διότι τι έγινε, συνεργάστηκαν δύο υπηρεσίες, η Διεύθυνση Κοινωνικής Μέριμνας και η Πολιτική Προστασία. Κάτσαμε κάτω, είδαμε τις ελλείψεις, πρότειναν οι υπηρεσίες το πώς θα μπορούσαμε να επιπλουτίσουμε καλύτερα το αποθηκευτικό κέντρο, έτσι ώστε όμοι γέννητο σε μια δύσκολη περίπτωση να έχουμε τα πάντα. Και για να το κάνουμε έτσι πιο απλό, ουσιαστικά, αν θέλετε έτσι επιγραμματικά, να σας τα πω πάνω κάτω. Μα σαφέστατα, αυτό ζήτησα. Τι περιλαμβάνει? Πέρα το σκηνικό υλικό, τον εμπλουτισμό, το μεράτζα, με μεγάλες φουσκωτές σκηνές, οι οποίες μπορεί να λειτουργήσουν σαν κέντρα, σαν στρατηγία σε μια δύσκολη κατάσταση. Διότι όταν έχουμε ένα μεγάλο σεισμό, ουσιαστικά ξεχνάμε τα κέντρα των περιφερειακών οκτήτων, δηλαδή τις αντιπεριφέρειες ουσιαστικά, κάπου πρέπει να στηθεί ένα στρατηγείο, να στηθεί τέλος πάντων ένα κέντρο το οποίο θα διαχειρίζεται την όλη κατάσταση. Πλέον θα διαθέτουμε τέτοια σημεία. Μιλάμε για μεγάλες σκηνές, επαγγελματικές σκηνές, που άνθρωποι οι οποίοι αντιγνωρίζουν το κείμενο μπορούν να καταλάβουν ότι είναι πλήρως εξοπλισμένες. Μιλάμε για ράντζα, όπως σας είπα, μιλάμε για κλινοσκεπάσματα, να φανταστώ, αλλά δεν μιλάτε μόνο για σκηνές οι οποίες θα φιλοξενούν το επιτελείο, το στρατηγείο, αλλά θα μπορούν να φιλοξενούν και πληγέτες, αυτό εννοείται. Μπράβο, σκηνές οι οποίες θα μπορούν να φιλοξενήσουν κόσμο, κουβέρτες εσωθερμικές, γεννήτρια, έτσι ώστε να μπορούν να καλύψουν με ρεύμα μια τέτοια δομή, sleepy bank, πυροσβεστήρες, μπουφάν για τον κόσμο, φακούς, έτσι ώστε να είναι τέλος πάντων, αν χρειάζονται, σεντόνια, φαρμακευτικό υλικό, γυλαίκα, κράνια ασφαλείας, που αυτά ουσιαστικά χρησιμεύουν για τις υπηρεσίες, και οτιδήποτε από παπλώματα, μαξιλάρια. Να σκεφτούμε ότι μια τέτοια δομή είναι σαν το σπίτι μας. Δηλαδή ουσιαστικά τι χρειαζόμαστε για να μπορέσουμε να τα ανταπεξέλθουμε στο κρύο. Κάτι τέτοιο να φανταστεί ο κόσμος, είναι σε θέση πλέον η περιφέρεια και διαθέτει, διότι ουσιαστικά η προμήθεια έχει γίνει, έχει κλείσει η διαδικασία. Αχρίαστα να είναι, αλλά πραγματικά νομίζω ότι το αποθηκευτικό κέντρο της περιφέρειας. Τα υλικά ως υλικά αυτά είναι στα χέρια σας, είναι εκεί, βέβαια, που τα φιλοξενείτε, στις αποθήκες που τα φιλοξενείτε αυτή, βέβαια, την ώρα, βέβαια. Ναι, αυτό λέμε. Ναι, ναι, ναι. Αυτό ουσιαστικά λέμε και τολμώ να σας πω ότι ουσιαστικά αποτελεί και πρότυπο πλέον για τις 13 περιφέρειες και το υλικό και το αποθηκευτικό κέντρο, και όμοι γέννητο αχρίαστο να είναι, δηλαδή σε καμία περίπτωση δεν θέλω να ξαναβρεθώ στη θέση
να βλέπουμε σκηνές. Να τρέχεις και να ψάχνεις και να καλείς το στρατό να σου φέρει σκηνές ό,τι ζήσαμε το 2021 και κάτω στο Αρκαλοχώρι. Αυτό θέλετε να πείτε. Αυτό. Παρόλα αυτά, εμείς είμαστε υποχρεωμένοι στα πλαίσια της ευθύνης, της αρμοδιότητάς μας, να εμπλουτίζουμε τις υπηρεσίες μας με ό,τι εξοπλισμό χρειάζεται, είτε αυτό. Ωραία. Είτε μισό λεπτό. Μιλάτε βέβαια για ένα εξοπλισμό ο οποίος είναι για τις ανάγκες της Κρήτης, όπως επίσης είπατε. Νότιου Αιγαίου. Καλύπτει δηλαδή και τα νησιά μας. Τα υπόλοιπα νησιά. Και τη Κρήτη, αλλά και τη Ρόδο. Κρήτη και Ρόδο. Σωστά. Και τα νησιά τα οποία είναι, αν το θέλετε, κοντά στην Κρήτη. Στο Νότιο Αιγαίο ουσιαστικά και τη Ρόδο. Ωραία. Και σε Κυκλάδες και σε Δωδεκάνησα, λοιπόν, μπορούν να καλυφθούν αυτές οι ανάγκες. Τώρα, εκείνο επίσης που μας έλειπε και γνωρίζω ότι έχει κατατεθεί μια σχετική πρόταση. Είναι για την Κρήτη να υπάρχει και ένα ραντάρ καιρού. Τις περισσότερες φορές, κύριε Λιονταράκη, η αλήθεια να λέγεται, ακούμε τους μετεωρολόγους, επικοινωνούμε με την Αθήνα, μιλάμε για τα δεδομένα της Κρήτης, λέμε τι περιμένουμε στην Κρήτη. Οι παλιοί το λένε διαφορετικά, δηλαδή οι παππούδες, γιαγιάδες, μαμάδες του χωριού το λένε πολλές φορές διαφορετικά. Κοιτάξτε, δεν μπορούν, όπως μου το λένε, θα σας το πω, δεν μπορούν εντός εισαγωγικών να πιάσουν τον καιρό της Κρήτης παρά το μικροκλίμα, τις προσπάθειες ή οτιδήποτε άλλο. Είναι αλήθεια ότι πάμε για να έχουμε και ένα ραντάρ καιρού? Κύριε Λιονταράκη, αλήθεια είναι ότι μετεωρολογικός ραντάρ, δεν μιλάμε για σταθμό που διαθέτει πολλούς σε επίπεδο ερασιτεχνικής πρόβλεψης και ενασχόλησης, και ευτυχώς του υπάρχουν και αυτά, το λέω με καλή πρόθεση. Ραντάρ όμως καιρού, με την έννοια το ότι είναι ενταγμένο στο στόλο της Εθνικής Μετεωρολογικής Υπηρεσίας αποκλειστικά για την Κρήτη, αλλά και για την λεκάνη, αν το θέλετε, πέριξ της Κρήτης, αλλά και δυτικά, δεν υπάρχει. Πολλές φορές έχουμε γίνει μάρτυρες, αν το θέλετε, δεν θα έλεγα ασθενοησίας, αλλά εκατέρωθεν, όχι ανταλλαγής πυρών, αλλά έτσι αντιπαράθεση, το ότι η ΕΜΗ δεν πρόβλεψε, η ΕΜΗ δεν μας είπε, η ΕΜΗ δεν τα κατάφερε. Αυτό είναι αλήθεια, είναι γεγονός, και αυτό οφείλεται στο ότι δεν υπάρχει ραντάρ καιρού. Πάνω λοιπόν στην έλλειψη αυτή, αλλά και στην αναγκαιότητα, ήδη είναι στο τραπέζι μια πάρα πολύ σοβαρή πρόταση. Είναι ένα σχέδιο το οποίο πραγματικά λύνει και δίνει απαντήσεις σε ζητήματα πρόβλεψης και ενημέρωσης των φορέων. Είναι ένα σύστημα το οποίο ξεκάθαρα δίνει το περιθώριο από άποψη ορών της προετοιμασίας του μηχανισμού, σαν αυτό που είναι τις προάλλες του φοράγη της Αμαριάς, που μία νεροποντή η οποία ουσιαστικά και είχε προβλεφθεί. Ξαφνική. Και έτσι όπως έγινε. Θα δίνει τη δυνατότητα λοιπόν μέσω του ραντάρ καιρού στις υπηρεσίες να γνωρίζουν ανά πάσα ώρα και στιγμή όχι απλά την κατεύθυνση της καταιγίδας ή του καιρικού φαινομένου, αλλά και την ακριβή ώρα την οποία θα ξεσπάσει, τέλος πάντων θα εκδηλωθεί. Πάνω λοιπόν σε αυτή την αναγκαιότητα, όπως σας είπα, υπάρχει μια πάρα πολύ σοβαρή πρόταση, πάρα πολύ καλή πρόταση. Για μένα γίνει ένα ζήτημα χρόνιο για την περιφέρεια γενικότερα, για όλη την περιφέρεια Κρήτης, αλλά και τα νησιά. Μέχρι την Πελοπόννησο να σκεφτείτε και μέχρι την Ασπόλη, τη Λεκάνη, την Μεσογείο μπορεί να κάνει. Μα ούτως ή άλλως το έχουμε ζήσει στο πετσί μας τα τελευταία χρόνια. Βλέπω από την Αγία Πελαγία, βλέπω από τη Χερσόνησο, βλέπω από άλλες περιοχές της Κρήτης όπου έχουν πληγεί από ξαφνικά μπουρίνια, ξαφνικά τέτοιου είδους φαινόμενα. Με αποτέλεσμα, εσείς αναφέρατε και το παράδειγμα στο φαράγγι της Σαμαριάς, με το αποτέλεσμα να είναι αυτό που ξέρουμε κάθε φορά και αυτό που καταγράφουμε κάθε φορά, κύριε Λιονταράκη. Σας είπα, πάνω λοιπόν σε αυτή την αναγκαιότητα, πάνω στα πολλά παραδείγματα που σαν Κρήτη έχουμε βιώσει τα τελευταία χρόνια, όπως ήταν η Αγία Πελαγία για παράδειγμα, το οποίο νομίζω το χαρακτηριστικό όλων, διότι είχαμε νεκρούς, το γεροπόταμο παλιότερα, και όχι μόνο. Στα αναγκαιότητα λοιπόν αυτή στεκόμαστε, υπάρχει μια πρόταση η οποία σας ξαναλέω είναι πάρα πολύ σοβαρή, τεκμηριωμένη και αν το θέλετε καλύβει όλο το φάσμα της σωστής, έγκυρης πρόβλεψης και ενημέρωσης, διότι έχει δυνατότητα, και για μένα είναι αυτό πάρα πολύ σημαντικό, της προειδοποίησης. Διότι η αλήθεια είναι, για όσους διαβάζουν τα έκτακτα δελτία της ΕΜΗ, δεν επικεντρώνεται στην κάθε περιοχή ξεχωριστά, εκτός αν το φαινόμενο ουσιαστικά κατευθύνεται σε μια συγκεκριμένη περιοχή και είναι τόσο μεγάλο που δίνουν βάση. Αλλά για όσους διαβάζουν τα δελτία της ΕΜΗ, στην κάτω-κάτω μεριά
επιγραμματικά και μόνο αναφέρεται στην Κρήτη. Αυτό λοιπόν καλόμαστε να το αλλάξουμε με ένα ραντάρ καιρού το οποίο θα καλύπτει όλο το νησί, να μην σας τα πολυδογώ, και θα δίνει έγκαιρη ενημέρωση, σωστή ενημέρωση και την ώρα που θα εκδηλώνεται ένα φαινόμενο. Και αν μη τι άλλο, είναι μια σοβαρή πρώτη γραμμή άμυνας σε οποιοδήποτε καιρικό σύστημα. Και από την άλλη έχουμε, όχι ούτως ή άλλως, και από την άλλη έχουμε και το επιστημονικό προσωπικό που μπορεί να έτσι, αυτό, να κατευθύνει, να δει, να μελετήσει και να μας δίδει αυτές τις προγνώσεις. Ελπίζω, κυρία Λουδιράκη, πραγματικά εγώ το πιστεύω πάρα πολύ, ελπίζω να το δούμε και πράξη τα επόμενα χρόνια, το επόμενο διάστημα, όπως και άλλες, αν το θέλετε, ενέργειες, πρωτοβουλίες που σιγά σιγά ολοκληρώνονται και πλέον είναι στην παρέτρα της περιφέρειας Κρήτης. Ελπίζω και αυτό να το δούμε, πραγματικά το εύχομαι. Το πιστεύω και νομίζω είναι κάτι το οποίο είναι και μια αναγκαιότητα. Και έρχεται η αυτοδιοίκηση για άλλη μια φορά, κύριε Λουδιαράκη, ουσιαστικά να καλύψει το κενό της πολιτείας ή να μεριμνήσει για την ασφάλεια των κρητικών γενικών. Αφήστε τώρα να το επιτρέψει η πολιτεία να ανοίξει το δικό της τον κουμπαρά, να βγάλει χρήματα, να δούμε πώς θα γίνει αυτό και μετά το ξανασυζητάμε. Τώρα μου δίνετε μια πάρα πολύ καλή πάσα, διότι χθες διάβαζα τις δηλώσεις του Λιβάνιου, του Υπουργού Εσωτερικών, για την επικείμενη, αν το θέλετε, για το επικείμενο άνοιγμα της συζήτησης για αναδιάθρωση της αυτοδιοίκησης. Διάβασα πολλά για αρμοδιότητες, για το ότι θα πρέπει να αποσαφινιστούν πλήρως οι αρμοδιότητες, για τη λειτουργία, για το πλαίσιο, αλλά δεν είδα πουθενά τον όρο χρηματοδότηση και αυτοτέλεια της αυτοδιοίκησης. Διότι αν το θέλετε, κατά τη δική μου ταπεινή προσωπική γνώμη, κατόπιν ύστερα από 14 χρόνια ενασχόλησης στην περιφέρεια Κρήτης, αυτοδιοίκηση, κυρία Λουγεράκη, όπως θα τη θέλαμε, όπως τέλος πάντων ο καθένας από εμάς μπορεί να σκεφτεί ακούγοντας την ώρα αυτοδιοίκηση, δηλαδή αυτοδιοικούνται, δεν υπάρχει. Αυτό είναι ξεκάθαρο, δεν υπάρχει. Αυτοδιοίκηση, μακρύ χέρι του κράτους. Άντε να δούμε και το συνέδριο της ΚΕΔΕ, τι θα βγάλει στη Ρόδο τις επόμενες ημέρες. Κυρία Δουγεράκη, διαχείριση ίσως, αλλά αυτοδιοίκηση δεν υπάρχει, διότι είναι στην ευχέρεια, αν το θέλετε, στις αποφάσεις κατά το δοκούν ή κατά τα γούστα του κάθε υπουργού και του κάθε πρωθυπουργού το πώς θα χρηματοδοτήσει, το πότε θα χρηματοδοτήσει και πώς θα κατευθύνουν οι πόροι. Αυτό το πράγμα δεν είναι αυτοδιοίκηση, είναι ένα μόρφωμα το οποίο ουσιαστικά διαχειρίζεται. Η κεντρική εξουσία του Αθηνοκεντρικού κράτους. Όχι διαχειρίζεται πόρους, αλλά διαχειρίζεται ευθύνη. Χωρίς πόρους. Ευχαριστώ πολύ για την κουβέντα. Καλημέρα σας. Καλή εβδομάδα και επίσης. Μέρα.